Να το κορίτσι μου. Έλα εδώ. Άσε είδα. Άσε είδα. Λεκτάρα μου. Λεκτάρα μου. Λεκτάρα μου όμορφη. Αχ, το τσάκωσε πάλι η Ρουφιάνα. Αχ, το τσάκωσε. Μωρέ, το τσάκωσε πάλι. Μωρέ, το τσάκωσε. Τι έκανες εκεί? Tatu Semi, kiss your Lucy. Kiss Lucy. Kiss your Semi, Lucy μου. Semi. Lucy. Where's your nose? Where's your nose? Lucy. Hello. Lucy. Lucy. Kiss your sister. Kiss your Semi. Τι παιδί έχει? Α, κοίτα που ανέβηκε, Μαρία. Μην πέσεις. Ωραία, διαβολόπεδο, διαβολόπεδο. Your mama way. Να ανέβηκε αυτή τώρα. Your mama way. I win my way, I win my way, I win my way. In the jungle, the mighty jungle, Semi sleeps tonight.